Είναι λοιπόν σε ένα γεροκομείο δύο γέροι, δύο ψυχολούς, ένα γέρο και μια γριά βασικά, έχουν ξεκινήσει ένα ειδήλιο. Κάθε απογευματάκι στο παγκάκι από κάτω από το δέντρο, και από ένα φύκο, να κάτσουν στο παγκάκι, να βγάλει αυτή τη ζακέτα, να τη βάλει πάνω στα πόδια του, να βάλει αυτή από κάτω από τη ζακέτα, τη χέρατζη, τα πιάνια, τα χαϊδεύα, τα βαβαλίζει, ωραία και καλά και πιο ευχαριστημένοι. Το αγιόταν τώρα καιρό. Μια ημέρα λοιπόν το ενθωρεί και έχει μια άλλη δίπλα του, πάλι με το ίδιο σύστημα, με τη ζακέτα, από κάτω η χέρατζη. Κακοφάνησε, ήταν ένα θέμα. Εγώ τόσο ένα καιρό και περούσαμε καλά και μου έλεγε ότι τον χαϊδεύω και όμορφο, ότι τα κάνω ωραία. Και μια κοπανιά άλλη. Περίμενε λοιπόν η φυγιά και πάει το εδώ και του λέει: ήταν το ένα που κάναμε. Πέμπ του λέει, πέμπ, κακά του λέει, περνούσαμε. Τα όλο μου λέει ότι ήμουν τέλεια. Και εδώ του λέει, πήγε να μάθω του λέει: Αγιάτα του λέει, το έκανα σαν τόνα. Πέμπ του λέει. Δεν άκουα σου πω, λέει, δεν έχω κανένα παράπονο με σένα. Και όντως πραγματικά περνούσαμε ωραία. Αλλά τούτη είναι η άλλη, έχει και μια όλια Πάρκινσον.